Συνάντηση με τους εκπροσώπους της τοπικής αγοράς, εμπόρους, επαγγελματοβιοτέχνες, εκπροσώπους διαφόρων σωματείων είχε σήμερα το πρωί ο βουλευτής δράμας της Νέας Δημοκρατίας, κ. Δημήτρης Κυριαζίδης, ο οποίος άκουσε τα προβλήματα που του κατέθεσαν και δέχτηκε τις επισημάνσεις και τις προτάσεις των ανθρώπων της αγοράς, οι οποίοι τόνισαν απερίφραστα πως αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, σε λίγο δεν θα υπάρχει ούτε ένα μαγαζί στην αγορά της Δράμας. Εντόπισαν τα προβλήματα κυρίως γύρω από τον ασφαλιστικό τους φορέα και συζήτησαν για την κεφαλοποίηση, κάτι που προτείνει εδώ και αρκετό καιρό ο παράγοντας της τοπικής αγοράς, με απότερο στόχο την διευθέτηση και την άρση των αδικιών σε βάρος του. Θα πρέπει να σου πω, μετά την κινητοποίηση που κάναμε στις 30 Οκτωβρίου όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες στο νομό Δράμας και είναι γνωστό σε όλους η τεράστια επιτυχία που είχε και η μεγάλη συμμετοχή, να πούμε ότι ήταν η μεγαλύτερη κινητοποίηση απεργιακή που έγινε ποτέ στην Ελλάδα με ποσοστό 99%, δεν έχει ξαναγίνει. Και πλέον από εκεί, με εντολή του κόσμου, όλου αυτού του κόσμου και με την βοήθεια γενικότερα των τριτοπάρχων οργάνων, καταφέραμε μία επιστολή στην οποία κάθε σύλλογος ανά την Ελλάδα θα επισκεφθεί τους βουλευτές. Η επιστολή είναι η μόνη λύση που μπορεί να δοθεί σήμερα στο ασφαλιστικό πρόβλημα όλων των ελεύθερων επαγγελματιών. Απαιτούμε ότι πρέπει οπωσδήποτε να κινηθούν κάποιοι βουλευτές, να γίνει να κατατεθεί ένα σχέδιο νόμου που να λύνει μια και καλή και εξ αρχής το πρόβλημα. Για μας και ιδίως ο δικός μας ο λόγος έχει μεγαλύτερη σημασία στη Δράμα συγκεκριμένα, γιατί είστε ο μόνος βουλευτής της πόλης που είναι στην κυβέρνηση. Θεωρούμε δεδομένο ότι, όπως κάναμε και μια συνάντηση με τον κύριο Καραγιαννίδη, δέχεται και ψηφίζει ό,τι κατέβει σε αυτό το τομέα, αλλά θεωρούμε δεδομένο ότι στην αντιπολίτευση σήμερα όλοι θα πράξουν το ίδιο. Θέλουμε οι κυβερνητικοί βουλευτές, και ας ξεκινήσει όπως ξεκίνησε αυτή η κινητοποίηση από τη Δράμα, έστω της περιφέρειάς μας, να κινηθούν προς αυτό την κατεύθυνση. Πρέπει να δώσουμε μία λύση οπωσδήποτε. Μιλάμε για βιωσιμότητα οικογενειών, όχι δουλειών, για τη βιωσιμότητα των οικογενειών πλέον και την προστασία της κατοικίας των συναδέλφων. Τι ζητούμε? Λέμε, τι να κάνει ο κύριος βουλευτής, κυρία Ζήνης, να παραιτηθεί, και άμα παραιτηθεί τι θα αλλάξει? Θα έρθει ο επόμενος? Όχι, μην παραιτήσει. Εγώ θα έλεγα το εξής απλά, αν ήμουν εγώ βουλευτής, τι θα έκανα? Θα πήγαινα στον κύριο Βρούτση με όλα τα αιτήματα αυτά που ξέρουμε και τα έχουμε δώσει και γραπτό. Θα τον έλεγα, πες μου αυτό. Εγώ με 36 βγήκα. Αυτοί γιατί δεν μπορούν να πούνε. Και πολλά άλλα που μπορούμε να πούμε. Ο κύριος Βρούτση θα έλεγε, τι μας λέει τώρα ο κύριος βουλευτής της Δράμας. Χάρηκα πολύ. Θα σας δώσω εγώ ένα λουκέτο και μία αλυσίδα. Όταν δείτε φωτογραφία από το Υπουργείο, την τελευταία πόρτα, τη σιδερένια, θα την κλειδώσουμε αν θέλετε μαζί. Και θα του πεις, άμα δεν αλλάξεις νόημα να το διαβάσεις, κάτσε μέσα εκεί γιατί είσαι κλειδωμένο. Γιατί να παραιτηθώ δεν θέλω, εντάξει, να κάνω κάποια άλλη ενέργεια να δείξω την κυβέρνηση δεν θέλω, αλλά δεν μπορεί τη λογική να τη βλέπει σαν παναλογία. Άλλος λόγος δηλαδή στην παναλογία δεν υπάρχει. Αν ένας άνθρωπος δεν καταλαβαίνει, φτάνει στα άκρα. Στους επαγγελματίες δεν έχει κάνει κάτι που να μας προφυλάξει και από χίλια δυο άλλα προβλήματα που δημιουργούνται. Βλέπετε τόσα χρόνια τι έχει πάθει η αγορά με τα σύνορα της Βουλγαρίας. Έτσι, δεν κινήθηκε κανένας στην κυβέρνηση και για μένα η κυβέρνηση είναι οι βουλευτές. Επειδή τονίσετε για τους κυβερνητικούς βουλευτές, δικό μου χρέος, έτσι. Δεν σημαίνει επειδή με το δώσετε υιοθετώ, έτσι, χωρίς δεύτερη κουβέντα, το εύκολο δηλαδή, με ευκολία να σας πω, εντάξει, εγώ είμαι μαζί σας και λοιπά, δεν θα ήταν σοβαρό, έτσι. Ούτε, είπα και προηγουμένως, ούτε αντιπληκτικά κινούμαστε, κυβερνητικά οφείλω να κινηθώ, αλλά με μία ουσία. Λέω λοιπόν, για να σου πούμε, αυτά όπως είναι, θα μου επιτρέψει να πω, θα τα αναλύσω, αν δεν τα ξέρει, θα τα αναλύσω. Πού στέκουν, πού δεν στέκουν, έτσι για να είμαστε σοβαροί. Θα συνοηθώ μαζί σας, επειδή αυτό προφανώς θα διατρέξει όλη την Ελλάδα, έτσι δεν πρέπει να κάνετε ή έτσι κάνετε, έτσι δεν κάνετε. Άρα λοιπόν, εγώ με άλλους συναδέλφους μου, αυτό θα το αποτυπώσουμε με τον τρόπο που πρέπει να το αποτυπώσουμε και θα σας πούμε ότι ξέρετε, εμείς εκεί δεν συμφωνούμε και θα εξηγήσουμε γιατί δεν συμφωνούμε και μήπως είναι διαφορετικά και πρέπει να το βελτιώσουμε.
Και πάνω σε αυτό εμείς θα λειτουργήσουμε, δηλαδή θα παρέμβουμε. Και θα παρέμβουμε στην ουσία, θα το δείτε και στη συνέχεια. Πράγμα που το κάνουμε και το κάνω διαρκώς και μονίμως. Και θα σου πω πάρα πολλές φορές έχω παρεξηγηθεί, διότι κοινό αυτού του είδους τα ζητήματα, είτε αφορούσε πρόσφατα με το φόρο ακινήτων, είτε προηγούμενα άλλα ζητήματα πάλι, ότι εντάξει, είμαστε μια ομάδα που κινούμαστε, θα έλεγα, λίγο πέρα από το κυβερνητικό πλαίσιο. Και βεβαίως αυτό πάρα πολλές φορές βοηθάει και την κυβέρνηση να αντιληφθεί ορισμένα πράγματα, έτσι, και οι υπουργοί. Άρα λοιπόν, για το μεγάλο και ζητήμα το σημερινό, θα σας απαντήσω μέχρι και τη Δευτέρα.